Καλησπέρα. Κύριος Χιός. Ναι. Ναι, γεια σας. Χαίρομαι που έπιασα γραμμή. Ακούω την εκπομπή και βλέπω την εκπομπή κάπου 20 με 25 λεπτά. Ναι. Εντάξει, αυτά τα πράγματα που άκουσα προφανώς δεν τα λέει σοβαρά. Ποια πράγματα? Αυτά για τους ομοφυλόφιλους που τους λέει πούστιδες και τέτοια. Σοβαρά τα λέει ο κύριος Πλεύρης αυτό. Δεν καταλάβατε. Σοβαρά τα λέει. Δεν γίνεται. Είναι λίγο ντροπή κι αυτά. Είναι ντροπή. Ποιο είναι ντροπή? Να λέω τέτοια πράγματα με τους χαρακτηρισμούς. Μα το πούστης δεν το ξέρετε. Υπάρχει ένας που δεν ξέρει αυτό. Έχουμε 2015. Αυτά, νομίζω αυτοί οι χαρακτηρισμοί πρέπει να εκλείψουν προφανέστατα. Α, είστε ψηλαδελφοί μου φαίνεται. Δεν άκουσα τι είπε. Δεν άκουσα τι είπε. Λέω από τη φωνούλα σας μου φαίνεται ότι είστε ψηλαδελφοί. Όχι. Α, δεν κάνετε λάθος. Εντάξει, συγγνώμη τότε. Ναι, καλά έπεσε η γραμμή ή έκλεισε η γραμμή.